Σε αυτό το βίντεο θα αφήσουμε για λίγο στην άκρη τα ιστορικά γεγονότα στα οποία συνήθως αναφερόμαστε και θα πιάσουμε ένα θέμα πιο πρακτικό και ίσως το ίδιο σημαντικό. Γιατί όσο ενδιαφέρον έχουν εκείνα που συνέβησαν από τους προγόνους μας, άλλο τόσο έχει και ο τρόπος με τον οποίο όλα αυτά έφτασαν στα αυτιά μας. Θα μιλήσουμε λοιπόν για τη διδασκαλία της ιστορίας. Για το πώς δηλαδή περιγράφεται στους πολίτες η πορεία της χώρας τους από το επίσημο κράτος, στην κορονίδα του εκπαιδευτικού συστήματος που δεν είναι άλλη από τα σχολικά βιβλία και εγχειρίδια. Και επειδή οι περισσότεροι από εμάς φοιτήσαμε σε ελληνικά σχολεία, γνωρίζουμε καλά τι διδαχθήκαμε. Πώς όμως διδάσκονται τα ίδια γεγονότα οι άνθρωποι σε μια γειτονική μας χώρα, με την οποία μοιραζόμαστε μάλιστα ένα σημαντικό μέρος της ιστορίας. Αυτό θα προσπαθήσω να σας περιγράψω σήμερα, ώστε να δούμε τις τραγικά μεγάλες διαφορές με τις οποίες γαλουχούνται οι νέες γενιές. Πρώτα να πούμε ότι όπως και εδώ, έτσι και στην Τουρκία, τα σχολικά βιβλία αλλάζουν ανατακτά χρονικά διαστήματα. Τα βιβλία του 30, του 70 και του 90 δεν έχουν καμία σχέση με τα σημερινά. Όπως ισχυρίζονται οι κυβερνήσεις, έχουν εξυγχρονιστεί και ακολουθούν περισσότερο τα πρότυπα της εποχής. Είναι όμως έτσι? Στην πραγματικότητα, οι αλλαγές αυτές περιορίζονται στην εμφάνιση των βιβλίων, στον τρόπο αφήγησης και στη διαφορετική της πιο πολλές φορές υπιότερη ρητορική. Η κεντρική ιδέα των τουρκικών βιβλίων όμως έχει μείνει απαράλλαχτη. Γι' αυτό και θα επικεντρωθούμε στα βιβλία ιστορίας τα οποία διδάσκονταν από το 1994 μέχρι σήμερα στα τουρκικά σχολεία. Πρώτα θα δούμε πώς εξηγούν οι Τούρκοι την προέλευσή τους. Περιγράφεται πως από τα πρώτα χρόνια του ανθρώπινου πολιτισμού, οι αυτόχθονες λαοί που έμεναν στην Κεντρική Ασία είναι οι προγονείς τους. Πως ήταν αυτοί που με το πέρασμα των αιώνων αναμίχθηκαν με τους Χεταίους και τους Λίδιους και οδηγήθηκαν προς την Ανατολία, την Μικρά Ασία δηλαδή, η οποία έγινε και η τελική τους πατρίδα. Εκεί δημιούργησαν, όπως υποστηρίζουν, τον αρχαίο πολιτισμό της περιοχής, από τον οποίο επηρεάστηκαν οι Κρήτες και οι Θράκες δημιουργώντας το δικό τους πολιτισμό. Όμως, επειδή στα εδάφη της σημερινής Τουρκίας υπήρξε και ένας εντελώς ελληνικός πολιτισμός που δεν μπορεί να εξηγηθεί με το παραπάνω αφήγημα, και μιλάμε για τους Ίωνες, οι Τούρκοι για να αντιμετωπίσουν την ανασφάλειά τους επιχειρούν να αρνηθούν την ελληνικότητά τους. Λένε χαρακτηριστικά πως το όνομα Ίωνες δεν έχει καμία απολύτως σχέση με το όνομα Έλληνας. Ο Ιωνικός πολιτισμός είναι αποτέλεσμα της πρόσμιξης των πολιτισμών της Ανατολίας και των Κρητών. Όπως αναφέρεται, οι Τούρκοι έφτασαν σε αυτές τις περιοχές, δίδαξαν στους λαούς του αρχαίου κόσμου πώς να καλλιεργούν και δημιουργήθηκαν σημαντικοί πολιτισμοί στη Μεσοποταμία, στην Αίγυπτο, τη Συρία και στην περιφέρεια του Αιγαίου. Επίσης, σε μια προσπάθεια να αποσιωπηθεί η συμβολή των Ελλήνων στον παγκόσμιο πολιτισμό, οι Ίωνες παρουσιάζονται ως ένας πολιτισμός της Μικράς Ασίας που βρίσκεται σε αντιπαράθεση με τον πολιτισμό της Ελλάδας. Ο Πυθαγόρας και ο Ηρόδοτος παρουσιάζονται ως κάτοικοι της Μιλήτου και του Μποντρούμ και πως ήταν άτομα που απλώς μετέφεραν τις γνώσεις των Αιγυπτίων στους Έλληνες. Στη συνέχεια αναφέρεται πως η περιοχή κατακτήθηκε από τους Πέρσες, έπειτα από τον Μέγα Αλέξανδρο που υιοθετείται η άποψη πως ήταν Μακεδόνας και όχι Έλληνας, διαγράφεται δηλαδή η ελληνικότητα της Μακεδονίας, και στη συνέχεια από τους Ρωμαίους μέχρι και τον ερχομό των Οθωμανών που απελευθέρωσαν τα εδάφη και επαναδημιούργησαν την πατρίδα τους. Δεν γίνεται καμία σημαντική αναφορά στην ανατολική ελληνόφωνη πλευρά της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, στο Βυζάντιο δηλαδή που λέμε σήμερα, παρά μόνο σε ό,τι έχει να κάνει με κάποιες συγκρούσεις με τους Οθωμανούς. Σε βιβλίο του Λυκείου μάλιστα, ενώ αποτελείται από 2 τόμους, στο Βυζάντιο αφιερώνεται μόλις το 1/4 μιας σελίδας. Έπειτα πάμε στα χρόνια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και φτάνουμε στην Επανάσταση του 1821 που παρουσιάζεται ως ελληνική ανταρσία. Συγκεκριμένα αναφέρεται ότι οι Ρωμιοί ζούσαν ευτυχισμένοι απολαμβάνοντας τα προνόμια τους. Ήταν πλούσιοι, σχεδόν ανεξάρτητοι και ζούσαν καλύτερα και από τους Τούρκους. Αλλά οι ξένες δυνάμεις, ειδικά οι Ρώσοι, τους ξεσήκωσαν. Και επειδή οι Τούρκοι ήταν απασχολημένοι με την ανταρσία του Αλή Πασά, οι Έλληνες βοηθήθηκαν στην Επανάσταση από τους Δυτικούς και μετά την καταστροφή στο Ναβαρίνο, οι ξένες δυνάμεις δημιούργησαν ένα κράτος ελληνικό για να διασπάσουν την αυτοκρατορία, το οποίο και παρέμεινε κάτω από την προστασία της Δύσης. Έκτοτε, οι Έλληνες αναφέρεται πως ήταν υποστηρικτές της μεγάλης ιδέας. Ο πόλεμος του 1919-1922 τώρα παρουσιάζεται ως εισβολή της Σμύρνης. Οι νεοέλληνες φέρονται ως βίαιοι εισβολείς και οι Έλληνες της Ανατολίας συνεργάτες του εχθρού, ένα βλαβερό στοιχείο που έλεγχε την οικονομική ζωή της χώρας. Το γεγονός μάλιστα ότι ο ελληνικός στρατός στράφηκε προς την Άγκυρα παρουσιάζεται ως μόνιμη πρόθεση των νεοελλήνων να υλοποιήσουν τη μεγάλη ιδέα. Άξιο αναφοράς είναι και ο τρόπος που περιγράφεται η Θράκη και η Κύπρος στα βιβλία. Γράφεται για τη Θράκη ότι οι Τούρκοι της Θράκης αντιμετωπίζουν πολιτιστικά και κοινωνικά προβλήματα, ενώ για την Κύπρο πως η τρομοκρατική οργάνωση ΕΟΚΑ
διέπραξε σφαγές αθώων Τούρκων σε μια προσπάθεια να δικαιολογηθεί η εισβολή. Το σημαντικότερο που πρέπει να δούμε σε αυτή την ανάγνωση της ιστορίας από τους Τούρκους είναι πως η τουρκική ιστοριογραφία παρουσιάζει τους Έλληνες τελείως διαφορετικά από οποιαδήποτε άλλη ιστοριογραφία του κόσμου. Αυτό είναι ίσως και η απόδειξη πως ακόμη και σήμερα η ιστορία εργαλειοποιείται για χάρη πολιτικών συμφερόντων και αναθεωρητικών απόψεων. Και για να προλάβω τυχόν διαμαρτυρίες στα σχόλια πως αναπαράγω την τουρκική προπαγάνδα, πρέπει να πω πως παρότι σε αυτό το κανάλι προσπαθούμε να εξετάζουμε αντικειμενικά την ιστορία, σκοπός αυτού του βίντεο δεν ήταν να εξετάσουμε τους ανιστόρητους ισχυρισμούς της τουρκικής πλευράς. Μοναδικός σκοπός αυτού του βίντεο είναι απλούστατα να γνωρίσουμε λίγο παραπάνω την εικόνα για μας με την οποία μεγαλώνουν γενιές και γενιές παιδιών στην γειτονική μας χώρα.